ξεκινήσω ζητώντας συγγνώμη γιατί έχουμε πολλές νεοδιοικητικούς στην περιοχή μας και ενδεχομένως κάτι να μου έχει διαφύγει. Οπότε εκ των προτέρων ζητώ συγγνώμη αν κάποιο όνομα ή κάποιος επίσημος μου διαφύγει. Σεβασμιότατε, κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητά μέλη του Επιμελητηρίου Θεσπρωτείας. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση και σας ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας. Την εκδήλωσή μας τιμούν σήμερα με την παρουσία τους ο Μητροπολίτης Παραμυθίας Φιλιατών Γερομελίου και Πάργας Σεβασμιότητος Σεραπείων, ο Περιφερειάρχης Ηπείρου κ. Αλέξανδρος Καχρημάνης, ο Αντιπεριφερειάρχης της Πρωτείας δεν είναι, ο Βουλευτής της Πρωτείας κ. Βασίλειος Γεωργιακάς, ο Διοικητής του 628 Τάγματος του Πρεζικού κ. Ιωάννης Καράς, ο Δήμαρχος Σουλίου κ. Αθανάσιος Ντάνης, ο πρώην Υπουργός και Βουλευτής της Πρωτείας ο κ. Αντώνης Μπέζας, ο πρώην Βουλευτής της Πρωτείας κ. Ηλίας Βεσδρεβάνης, ο Δήμαρχος Ιγουμενίτσας κ. Παναγιώτης Νταΐς, εκ μέρους του Δημάρχου Φιλιατών ο κ. Λάχος, η Πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου Ηπείρου κ. Σταυρόλα Παραγίνη-Κότσι, ο Θεματικός Περιφερειάρχης του τομέα Αλληλείας και Υφυπαλληλιών κ. Νικόλαος Παπαγρηγορίου, ο Περιφερειακός Σύμβουλος κ. Δημήτριος Γκαμπρέλας, η Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Φιλιατών κ. Πινελόπη Σταμάτη, Αντιδήμαρχοι του Δήμου Σουλίου κ. Καγκιούζης, κ. Φίλη Πασχάλη, κ. Χρήστου και κ. Κοντός, Αντιδήμαρχοι του Δήμου Ιγουμενίτσας ο κ. Κάτσιος, ο κ. Ντάσιος, εκ του Δήμου Φιλιατών ο κ. Παρασκευάς Βλάχος που εκπροσωπεί τον Δήμαρχο, ο Διοικητής της Περιφερειακής Διοίκησης Λιμενικού Σώματος Ηπείρου και Ιωνίων Νήσων Αρχιπλήρος κ. Παύλος Τυφτικίδης, ο Λιμενάρχης Ιγουμενίτσας κ. Κωνσταντίνος Κορίζης, εκ του Επιμελητηρίου Πρεβέζης η κ. Αγγελική Κωνσταντινίδη και πολλοί προέδροι και αντιπροέδροι και μέλη των επαγγελματικών συλλόγων της Θεσπρωτείας. Ελπίζω να μην έχω ξεχάσει κάτι στην εκφώνηση. Η εκδήλωση θα αρχίσει με την τελική κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίδας του Επιμελητηρίου και στη συνέχεια θα απευθύνουν σύντομο χαιρετισμό με τη σειρά που ακολουθεί ο Δήμαρχος Σουλίου κ. Αθανάσιος Ντάνης, ο Περιφερειάρχης Ηπείρου κ. Αλέξανδρος Καχρημάνης, ο Βουλευτής της Πρωτείας κ. Βασίλειος Γεωργιακάς και η εκδήλωση θα ολοκληρωθεί με την εκφώνηση ομιλίας από τον Πρόεδρο του Επιμελητηρίου του κ. Αλέξανδρο Πάσχο. Το τυχερό φλουρί της και ο Δήμαρχος Ιγουμενίτσας ο κ. Νταΐς σε παράληψη. Το τυχερό φλουρί θα αντιστοιχεί σε θρησκευτική εικόνα που θα παραλάβει ο τυχερός εκδήλωση του Πρόεδρου του Επιμελητηρίου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και παρακαλούμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη να έρθετε να ξεκινήσουμε την εκδήλωση και Πρόεδρε του Επιμελητηρίου. Δέσποτα, ευλογητός ημών πάντοτε νύχη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μορφήν αναριώτος ανθρωπίνην προσέλαβες, Θεόσον κατ' ουσίαν πολυέφθανεν Κύριε. Αμήν του Κύριου Δεϊθών αγγελίσων. Κύριε Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη βία εξουσία θέμενος και την ζωήν ημών ισχύρας σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένος τη ευσύμου ημέρα ταύτη, επί τη εισόδου ημών εις των νέων εν εαυτόν της Χριστότητός σου, και ευλόγησον των άρτων τούτων, όν προσφέρομεν εις δόξαν συν, και τιμήν του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας, επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου, και κατάπευσον επί μας τους τεταδόρα ταύτα ευτρεπίσαντας, των Πρόεδρων, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, τους εργαζομένους εν το Επιμελητηρίου Θεσπρωτείας και πάντας ημάς τους περιεστώτας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τας ουρανίους δωρεάς σου, που επισήλπηκαμεν το ζώδι Θεό εις τους αιώνας, ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον αναγαθείς την ζωή ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των θείων σου εντολών, το διού και πάρτο μόνος είσετε άνθρωπος, πρεσβύς της Παναχράντου σου Μητρός,
του Αγίου Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντων σου των Αγίων. Αμήν. Δόξα σε ο Θεός, ελπίσιμον, δόξα σε Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων, δυνάμεων ασωμάτων, ηκεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου, προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου Πατρός ημών Δονάτου, Επισκόπου Ευρείας του Θαυματουργού, του Οσίου Πατρός ημών Νίλου του Υγειασμένου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Εναγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Θεσσαλίας της Καπαδοκίας, Ουρανοφάντερος του Μεγάλου, και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών των Αγίων Δεσπότων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Κύριε Πρόεδρε, Κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι Δήμαρχοι, κυρία Πρόεδρε και όλοι σας εδώ πέρα οι επισκόμενοι λαοί του ευλογημένου, εύχομαι για άλλη μια φορά ευτυχή χρονιά του 2024 να αποτελέσει μια νέα ελπίδα για όλους μας, να κατευθύνει ο Κύριος μας τα διαβήματά μας σε κάθε έργο αγαθό και ευάρεστο προς αυτόν και να μας δωρήσει τον αγιασμό, την αγάπη, την υγεία και την ειρήνη. Να είστε όλοι ευλογημένοι και να σας δίνει ο Θεός δύναμη στο έργο το οποίο επιτελείτε. Να είστε καλά. Στον χαιρετισμό του Δήμαρχου Σουνίου, κ. Αθανάσιο Τάλη. Σεβασμιότατα κύριε Σεραπίωνα, Περιφερειάρχη μας κύριε Καχρημάνη, Βουλευτή Δεσποτείας κύριε Γιώργιακα, αγαπητοί προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο Δήμο μας, στο Δήμο Σουλίου. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με υγεία, προσωπική, οικογενειακή και επαγγελματικές επιτυχίες. Σαν νέα Δημοτική Αρχή, είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που φέτος επιλέξατε το Δήμο μας για να πραγματοποιήσετε την ετήσια κοπή της πίτας του επιμελητηρίου. Οι επιχειρήσεις μας διαδραματίζουν κέριο ρόλο στην οικονομική ανάπτυξη του τόπου μας και στη διατήρηση της ταυτότητάς του. Όλοι μαζί, Δήμος, επιχειρήσεις, εμπορικός σύλλογος και επιμελητήριο, με αμοιβαία υποστήριξη και συνεργασία, θα καταφέρουμε να αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε πρόκληση προκύψει, προάγοντας τον επιχειρηματικό πνεύμα και ενισχύοντας την οικονομία μας. Θέλω, κλείνοντας, να συγχαρώ το επιμελητήριο και ιδιαίτερα το φίλο μου και πρόεδρό του, κύριο Αλέκο Πάσχο, γιατί όλα αυτά τα χρόνια, είτε με τοποθετήσεις, δράσεις, παρεμβάσεις, είναι δίπλα στον τόπο μας. Συγχαρητήρια και να συνεχίσετε έτσι. Σας εύχομαι ολόψυχα καλή υγεία, επιτυχίες και ευτυχία για το νέο έτος. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλούμε και καλούμε για σύντομο χαιρετισμό τον Δήμαρχο του Δήμου Οικουμενίτσας, κ. Παναγιώτη Ταΐ. Σεβασμιότατε, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε, κυρία Πρόεδρε του Περιφερειακού Συμβουλίου, αγαπητοί συνάδελφοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, φίλες και φίλοι, καλημέρα σας, χρόνια πολλά. Εύχομαι να έχουμε όλοι μία χρονιά γεμάτη υγεία και ευτυχία. Η τοπική αυτοδιοίκηση είναι ένας θεσμός που αναπόφευκτα έχει στενές επαφές με το επιμελητήριο και με τον επιχειρηματικό κόσμο. Όχι μόνο γιατί οι επαγγελματίες και οι επιχειρηματίες αποτελούν ένα κοινό που κάνει χρήση υπηρεσιών που παρέχει η τοπική αυτοδιοίκηση, όπως για παράδειγμα τις αδειοδοτήσεις για την
παραχώρηση αδειών άσκησης παραγωγικών δραστηριοτήτων σε κοινόχρηστους χώρους, αλλά γιατί θεωρώ ότι σε συνεργασία η αυτοδιοίκηση και το επιμελητήριο, η αυτοδιοίκηση και οι εμπορικοί σύλλογοι, η αυτοδιοίκηση και η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα της περιοχής μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα και για την ανάπτυξη του τουρισμού στην περιοχή μας, αλλά και για να γίνει όλη η Θεσπρωτεία ένα αξιόλογο διαμεταπομιστικό κέντρο με εξαγωγική κατεύθυνση και προσανατολισμό προς την Ευρώπη και τις χώρες των Δυτικών Βαλκανίων. Με αυτές τις σκέψεις θέλω και εγώ από την πλευρά μου να υποσχεθώ ότι ο Δήμος Οικουμενίτσας θα είναι πάντα συνεργάτης με το Επιμελητήριο της Πρωτείας, όχι γιατί την χάνει αυτή την περίοδο ο φίλος πρόεδρος, ο Αλέκος ο Πάσχος, να είναι και αντιδήμαρχος, αλλά γιατί έτσι πρέπει να είναι θεσμικά και επίσημα. Εύχομαι και πάλι καλή χρονιά, υγεία, προσωπική οικογενειακή ευτυχία και κάθε επιτυχία στις επαγγελματικές και επιχειρηματικές δραστηριότητές σας. Ευχαριστώ. Καλούμε τον Περιφερειάρχη Βίωρ, κ. Αλέξανδρο Κατριμάνη, για τον χαιρετισμό. Καλημέρα σας, σεβασμιότατε, κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε, κυρία Πρόεδρε του Περιφερειακού Συμβουλίου, κύριοι της Αυτοδιοίκησης, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου, αγαπητά μέλη του Εμπορικού Επιμελητηρίου. Όλα εξαρτάνται από το τι θα κάνει η οικονομία από εσάς. Εμείς είμαστε υπηρεσίες και πρέπει να βοηθήσουμε εσάς. Το μυστικό στην όλη δουλειά είναι ένα: συνεργασία, δημιουργικότητα, αλληλοσεβασμός, και τότε τα αποτελέσματα είναι σίγουρα ότι έρχονται. Καλή χρονιά, με υγεία και προκοπή. Σας ευχαριστώ πολύ. Περιφερειάρχη, καλούμε τον βουλευτή της Πρωτείας, κ. Βασίλη Γιώργη, για τον χαιρετισμό. Σεβασμιότατε, κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι Δήμαρχοι, Πρόεδροι Δημοτικών Περιφερειακών Συμβουλίων, Αντιδήμαρχοι, Αντιπεριφερειάρχες, κύριοι πρώην συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, χρόνια πολλά και καλή χρονιά γεμάτη υγεία. Κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου, αξιότιμα μέλη της Διοικητικής Επιτροπής και του Διοικητικού Συμβουλίου, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και είναι χαρά και τιμή για μένα για μια ακόμα χρονιά που συναντιόμαστε στην εκδήλωση της Κοπής Πίτας του Επιμελητηρίου και μάλιστα εδώ στην Παραμυθιά. Όλοι όσοι αγωνίζεστε καθημερινά για να συντηρήσετε ή και να μεγαλώσετε την επιχείρησή σας, γνωρίζετε από πρώτο χέρι τις δυσκολίες αλλά και τις προκλήσεις της εποχής και το πόσο γρήγορα μπορούν πια να φτάσουν στην πόρτα μας τα επακόλουθα γεγονότων που συμβαίνουν χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά μας. Το είδαμε και το ζήσαμε πρώτα με την πανδημία και την ενεργειακή κρίση και τώρα με τα γεγονότα στη Μέση Ανατολή. Εξελίξεις που δίχως άλλο έχουν επιπτώσεις στα κόστη μεταφοράς, στις τιμές πρώτων υλών και βασικών αγαθών όπως τα καύσιμα, στις λειτουργικές δαπάνες αλλά και στην τσέπη του καταναλωτή. Γνωρίζετε ότι τα μέτρα που ήταν δυνατόν και μέσα στις αντοχές της οικονομίας από το 2020 και για 3 χρόνια υπήρξε ένα κύμα κυβερνητικών μέτρων για τη στήριξη και των επιχειρήσεων και των επαγγελματιών. Παράλληλα όμως, παρά τα όσα πρωτοφανή και σοβαρά συνέβησαν, η κυβέρνηση συνέχισε να κάνει πράξη το σχέδιο για τη στήριξη και την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας. Κάτι που συνεχίζει και αποτελεί έναν από τους βασικούς στόχους στη θητεία της
που ανανεώθηκε πριν από μερικούς μήνες. Παρά τους απρόβλεπτους παράγοντες που έχουν να κάνουν με τη διεθνή κατάσταση, το 2024 προβλέπεται να είναι μια καλή χρονιά για την οικονομία μας. Ανάπτυξη με μεγαλύτερο ρυθμό από ό,τι το 2023. Διπλασιασμό της αύξησης των επενδύσεων, συνέχιση της δυναμικής πορείας του τουρισμού, αύξηση των εξαγωγών, εκτίμηση για θετικά αποτελέσματα σε όλους τους κλάδους της οικονομίας. Αυτές οι προβλέψεις, φίλες και φίλοι, επιδιώκεται να γίνουν πράξη και με τη συμβολή μιας σειράς εργαλείων που έχουμε στη διάθεσή μας. Έτσι, για παράδειγμα, τα προγράμματα της νέας περίοδου του ΕΣΠΑ, όπως αυτά έχουν προκηρυχθεί μέσα από το πρόγραμμα Ανταγωνιστικότητα για τη δημιουργία νέων επιχειρήσεων στον τουρισμό και σε άλλους κλάδους. Είναι τα δάνεια του Ταμείου Ανάκαμψης, από τα οποία ήδη έχουν ωφεληθεί πάνω από 100.000 μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Να πω μάλιστα ότι παρά τα όσα λένε ορισμένοι, ότι τα δάνεια του Ταμείου πάνε στους μεγάλους, τα μισά από τα δάνεια του Ταμείου Ανάκαμψης και μάλιστα τα φθηνά δάνεια πηγαίνουν σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Είναι επίσης και άλλες ευκαιρίες πέρα από και εκτός από τις κοινοτικές χρηματοδοτήσεις. Να αναφέρω πολύ χαρακτηριστικά το Ταμείο Μικρών Δανείων Αγροτικής Επιχειρηματικότητας, που απευθύνεται σε μικρομεσαίες μεταποιητικές επιχειρήσεις με γεωργικό πλέον τελικό προϊόν και το οποίο δίνει δάνεια έως 25.000 ευρώ με πολύ ευνοϊκούς όρους αποπληρωμής. Σχετικά πρόσφατα μάλιστα η κυβέρνηση διπλασίασε τον προϋπολογισμό του Ταμείου, πράγμα που δείχνει την ανταπόκριση που βρήκε. Παράλληλα, έχει γίνει ακόμα πιο ωφέλιμη για τους δανειολήπτες και τα νομικά πρόσωπα η ρύθμιση των οφειλών μέσω του εξοδικαστικού μηχανισμού. Μετά τις αλλαγές που ψηφίστηκαν τον περασμένο φθινόπωρο, το κούρεμα για τα δάνεια με εμπράγματη εξασφάλιση μπορεί να αυξηθεί μέχρι και περίπου 30%. Το επιτόκιο για όλες τις ρυθμίσεις θα είναι σταθερό στο 3% για τα επόμενα 3 χρόνια. Επεκτείνεται επίσης η δυνατότητα ένταξης προσώπων που κληρονόμησαν οφειλές, οι οποίες έχουν βεβαιωθεί σε βάρος επιχειρήσεων που έχουν κλείσει. Σε αυτή τη δέσμη δημόσιων πολιτικών με σκοπό την τόνωση και την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας, η κυβέρνηση, κύριε Πρόεδρε, χρειάζεται τα επιμελητήρια. Δεν είναι τυχαίο ότι, όπως γνωρίζετε κάποιοι, βρίσκεται σε όριμη φάση η συζήτηση για τη δημιουργία αγροτικών τμήματων στα επιμελητήρια, για όσα επιμελητήρια φυσικά το επιθυμούν. Μαζί με αυτό, το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων έχει κάνει πρόταση στα επιμελητήρια να αναλάβουν τη διαχείριση του Μητρώου Αγροτών με τη συνδρομή του κάθε αγρότη να πληρώνεται άμεσα από τον ΟΠΕΚΕΠΕ, κάτι που σημαίνει περισσότερα έσοδα για τα επιμελητήρια. Θα μπορούσαμε να πούμε ασφαλώς πολλά ακόμα και μεγαλύτερα και για μικρότερα θέματα των επιχειρήσεων στη χώρα μας. Θα μου επιτρέψετε όμως, σε μια εκδήλωση που συμβολίζει και γιορτάζει το ξεκίνημα μιας χρονιάς, να μείνουμε σε μερικές καλές ειδήσεις, στα θετικά και στα αισιόδοξα. Εύχομαι λοιπόν σε όλες και όλους το 24 να φέρει τα δυνατόν περισσότερα καλά νέα, υγεία και την όρεξη να πάρουμε στα χέρια μας τις ευκαιρίες που θα έρθουν. Καλή χρονιά και ό,τι καλύτερο σε όλους. Σας ευχαριστούμε, κύριε Βουλευτά. Καλούμε τον πρόεδρο του Επιτηρίου, κύριο Αλέξανδρο Πάσχο, για το χαιρετισμό. Ομιλία. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, σεβασμιότατε, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχη Παραλθίας και Οικοπανίτσας, κύριε Πρόεδρε του Περιφερειακού Συμβουλίου, κύριε Γιώργια Βουλευτή των Λομπών της Πρωτείας, κύριε Δήμαρχη, θα μου επιτρέψετε, επειδή ανέφερε προηγουμένως ο πρόεδρος, ο Πετρός Ζουμπούλης στο πρωτόκολλο, να το συνεχίζω, μήπως ξεκάσω και κάτι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ας μου επιτραπεί, πριν κάνω οποιαδήποτε άλλη αναφορά, να αναφερθώ στο νέο μας Μητροπολίτη Σεραπίωνα,
που για πρώτη φορά παρευρίσκεται στην εκδήλωση της κοπής της πίτας του Υπερτρίου Θεσπρωτείας, κάτι που μας γεμίζει χαρά. Από αυτή τη θέση, σεβασμιότατε, σας καλωσορίζω στην περιοχή μας και σας διαβεβαιώνω ότι ήρθατε σε ένα ευλογημένο τόπο, που μπορείτε να συνδράμετε και να συμβάλλετε με την εσωτερικότητα και την πνευματικότητα που σας διακρίνει, τη θέληση για προσφορά, καθώς και το μηνύχιο και ευγενικό σας ύφος, αποστάγματα της πνευματικής διακονίας σας, όχι μόνο στην αναζωογόνηση της τοπικής εκκλησίας, αλλά και στην κοινωνική πρόοδο του τόπου. Και δεν τα αναφέρω αυτά για να σας κολακεύσω, άλλωστε δεν το χρειάζεται. Αλλά γιατί αυτό το μικρό διάστημα που είστε κοντά μας, έτσι αισθάνομαστε και πλέον σας θεωρούμε δικό μας άνθρωπο. Το Υπερτρίο Θεσπρωτείας είναι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε μορφή συνεργασίας, με κοινό γνώμονα το κεντρικό άξονα και κεντρικό άξονα ένα καλύτερο αύριο. Μια καινούργια μέρα για την περιοχή μας και τους ανθρώπους τους. Σεβασμιότατε, εμείς σας απλώναμε το χέρι της καρδιάς μας και σας μεταφέρουμε το πνεύμα της αγάπης μας, όπως με ανακούφιση βλέπουμε ότι κάνετε κι εσείς το ίδιο προς εμάς. Με αυτές τις προϋποθέσεις και με αυτό το πρίσμα ελπίζουμε, προσδοκούμε και προσμένουμε μια αγώνιμη, δημιουργική και πολύκαρπη θητεία σας στην αγροτική μας περιοχή και μια ουσιαστική και αποδοτική συνεργασία μας. Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωση κοπής της πίτας του Υπερτρίου Θεσπρωτείας, η οποία φέτος διεξάγεται στην έδρα του Δήμου Σουλίου, στην ιστορική Παραμυθιά. Με την επιλογή αυτή επιθυμούμε να αναδείξουμε την προσφορά του επιχειρηματικού κόσμου της περιοχής αυτής στη συνολική ανάπτυξη της Θεσπρωτείας. Όπως είναι γνωστό πλέον σε όλους, τα επιμελητήρια, οι κορυφαίοι αυτοί θεσμοί, αποτελούν τον επίσημο συμβουλευτικό φορέα της πολιτείας για θέματα ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας. Ταυτόχρονα λειτουργούν ως δημόσιες δομές με στόχο την υποστήριξη των μικρομεσαίων και όχι μόνο επιχειρήσεων, αλλά και την παροχή ποιοτικών υπηρεσιών προς αυτές. Σε αυτή τη διαδρομή η στόχη του Υπερτρίου ήταν και είναι σαφής και ξεκάθαρη. Υπηρετεί πάντα το διτό του ρόλο. Ο σύμβουλος της πολιτείας σε επιχειρηματικά, οικονομικά και αναπτυξιακά θέματα και ο σύμβουλος στήριξης των μελών του. Κύριο μέλημά μας είναι η στήριξη των μελών μας και η ανάπτυξη του φορέα μας. Σε αυτή την κατεύθυνση κινήθηκαν και όλες οι προσπάθειες μας τον χρόνο που μας πέρασε. Στηριζόμενοι κυρίως στους τρεις δυναμικούς παραγωγικούς κλάδους του νομού μας. Επιδιώξαμε τη διατήρηση, την αύξηση της τουριστικής περίοδου, εντάσσοντας παράλληλα και τις περιοχές των ορεινών δήμων στο τουριστικό μας προϊόν. Την διαρκή προβολή της Θεσπρωτείας ως τόπο παραγωγής ποιοτικών αγροτικών προϊόντων, όπως φρούτα, ελαία και λάδι, ποτά, τυροκομικά προϊόντα, μέλι, αρωματικά φυτέα και βότανα, προσελκύοντας νέους αγρότες και επενδυτές στην περιοχή μας. Τη στήριξη της λειτουργίας της ΠΟΑΗ για τις υδατοκαλλιέργειες, ένα θέμα το οποίο έλυσε πρόσφατα και μας ενδιαφέρει, προκειμένου να δημιουργηθούν νέες μονάδες και νέες θέσεις εργασίας και να διπλασιαστεί ή και να τριπλασιαστεί ακόμη η παραγωγή στα αμέσως επόμενα χρόνια. Ολοκληρώσαμε επιτυχώς εθνικά και διακρατικά προγράμματα για τη στήριξη του επιχειρηματικού κόσμου της περιοχής. Στα πλαίσια αυτά, το Υπερτρίο Θεσπρωτείας, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και τα στελέχη του, οργανώσαμε και εξυγχρονίσαμε τις υπηρεσίες, αξιοποιήσαμε τα προγράμματα προς όφελος των επιχειρηματιών, υλοποιήσαμε έργα και δράσεις προβολής και εξωστρέφειας, διεκδικήσαμε τα δίκαια αιτήματα κλάδων του νομού μας, αλλά και εξυπηρετήσαμε τους συναδέλφους τους επαγγελματίες με αντικειμενικότητα, χρησιμοποιώντας τις σύγχρονες ψηφιακές τεχνολογίες. Συνεργαστήκαμε με κρατικούς φορείς, με την Περιφέρεια Ηπείρου, με την αυτοδιοίκηση, αλλά και με άλλες συνδικαλιστικές και επαγγελματικές οργανώσεις, γιατί θεωρούμε ότι μόνο μέσα από συνεργασίες και κοινούς αγώνες μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα μεγάλα προβλήματα του τόπου.
και να εκμεταλλευτούμε τις τεράστιες αναπτυξιακές προοπτικές που μας προσφέρει. Το περασμένο έτος, αν και ήταν ένα έτος εκλογικό, όπου παραδοσιακά εμφανίζεται μια κάμψη των δραστηριοτήτων των φορέων, το Επιμελητήριο Θεσπρωτείας έσπασε την παράδοση και συνέχισε την υλοποίηση των δράσεων του. Τα απτά αποτελέσματα των δράσεων αυτών συμβάλλουν αποφασιστικά για ένα καλύτερο μέρος της περιοχής των επιχειρηματιών και των κατοίκων της. Οι δράσεις του Επιμελητηρίου αγκαλιάζουν όλους τους παραγωγικούς τομείς, όπως ο τουρισμός, η παροχή υπηρεσιών, ο πρωτογενής τομέας και το εμπόριο. Επίσης, οι δράσεις αυτές αποτελούν κρίσιμους παράγοντες στην προσπάθεια για την προβολή και την προώθηση της περιοχής, την υποστήριξη της επιχειρηματικότητας και την αύξηση των εισοδημάτων και της απασχόλησης. Δυστυχώς όμως, τα τελευταία χρόνια είχαμε και αρνητικές εξελίξεις από την πλευρά της πολιτείας. Λάθη, απώλεια ευκαιριών, παραλήψεις ή ολιγορίες, με αρνητικές επιπτώσεις για την ανάπτυξη του τόπου. Αναφέρω χαρακτηριστικά ορισμένα μόνο παραδείγματα. Όπως η στασιμότητα στο θέμα της επέκτασης λειτουργίας του Ολονίου Μαυροματίου, το οποίο αποτελεί ένα διαχρονικό αίτημα του Επιμελητηρίου τόσο για το ωράριο λειτουργίας, όσο και για τον εκτενονισμό προϊόντων. Η καθυστέρηση στην ολοκλήρωση της μελέτης του δρόμου της σύνδεσης Εγνατίας Οδού με τα ελληνοαλβανικά σύνορα. Η παντελής άρνηση συνεργασίας του νέου επενδυτή του λιμένα Ιγουμενίτσας σε ζωτικά αναπτυξιακά θέματα, όπως η Μαρίνα, το εμπορευματικό κέντρο, το κέντρο αξιοποίησης τουριστικών καταφυγίων. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι παραγωγοί του πρωτογενούς τομέα και τα οποία οδηγούν με μαθηματική ακρίβεια σε πωλήσεις ζωικού και φυτικού κεφαλαίου, με δυσμενείς όρους για τους αγρότες και κατ' επέκταση στην εγκατάλειψη των γεωργικών επαγγελμάτων και την ερήμωση της υπαίθρου. Οι νέες φορολογικές ρυθμίσεις, οι ασφαλιστικές αλλαγές, η διαρκής έλλειψη ουσιαστικής χρηματοδότησης της αγοράς από το τραπεζικό σύστημα, η απουσία πρόσθετης ενίσχυσης της μικρής οικογενειακής επιχείρησης από την κεντρική διοίκηση, είτε οικονομικά με άμεση χρηματοδότηση ή με έμεση, όπως για παράδειγμα το δυσβάστατο ενεργειακό κόστος, είτε με μέτρα όπως η διατήρηση ευρωϊκών ρυθμίσεων οφειλών, η προστασία από τραπεζικούς και ειδικούς οργανισμούς, η μείωση των ασφαλιστικών επιβαρύσεων και το αναγκαίο καθόλου δίκαιο εξορθολογισμό τους, η προστασία του παραγόμενου προϊόντος από όπου και να προέρχεται αυτό, οδηγούν αναπόφευκτα την αναπομείνωση σε μικρή επιχειρηματικότητα, στο κλείσιμο, στη μαύρη εργασία και στην ανεργία και την αγορά σε δραματική έλλειψη ρευστότητας. Οι δείκτες ανάπτυξης της χώρας που ανακοινώνονται και δημοσιεύονται κατά περιόδους και η βελτίωση της πιστοληπτικής ικανότητας μας δημιουργούν την εντύπωση ότι εμείς μάλλον ζούμε σε άλλη χώρα. Αν θέλουμε να πάμε πραγματικά μπροστά, η κατάσταση αυτή πρέπει να αλλάξει ριζικά. Η Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίου έχει διατυπώσει συγκεκριμένες προτάσεις, όχι μόνο για την προάσπιση των συμφερόντων του επιχειρηματικού κόσμου, αλλά γενικότερα για την συνολική οικονομική και βιώσιμη ανάπτυξη της χώρας. Το Επιμελητήριο Θεσπρωτείας επίσης έχει προτείνει ειδικά μέτρα τα οποία, αν εφαρμοστούν αποτελεσματικά, δημιουργούν μια μεγάλη ακτίδα αισιοδοξίας ότι επιτέλους τα πράγματα μπορούν να αλλάξουν και στη Θεσπρωτεία. Οι ευκαιρίες που διαγράφονται για τα επόμενα χρόνια δεν πρέπει να πάνε χαμένες. Οι χρηματοδοτήσεις από ευρωπαϊκά προγράμματα και εθνικούς πόρους υπάρχουν και θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Οι προτάσεις για την αξιοποίησή τους διατυπώνονται και οριστικοποιούνται. Αυτό που μένει είναι η οργανωμένη και συστηματική προσπάθεια διεκδίκησης. Μπροστά σε αυτή τη μεγάλη πρόκληση, το Επιμελητήριο Θεσπρωτείας δηλώνει παρόν. Δεν μπορεί όμως να τα καταφέρει όλα μόνο. Στο πλαίσιο αυτό, θα επιδιώξουμε συνεργασίες με όλους τους φορείς, με ανοιχτές διαδικασίες, διαφάνεια και μοναδικό κριτήριο την ανάπτυξη της περιοχής, την ευημερία των κατοίκων της. Προσωπικά, έχοντας την τιμή να εκλέγουμε πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητήριου Θεσπρωτείας
από το 2006 έως και σήμερα, έχω αποδείξει ότι εργάζομαι με όρους ισονομίας, διαφάνειας και αποτελεσματικότητας. Το ίδιο σκοπεύω να κάνω και στο μέλλον. Έχοντας πλέον την ιδιότητα του ερετού της πρωτοβάθμιας διοίκησης, δηλώνω ότι θα χρησιμοποιήσω τη θέση αυτή ως γέφυρα συνεργασίας και συντονισμού μεταξύ του Επιμελητηρίου και των Δήμων για κοινές δράσεις και διεκδικήσεις σε τομείς κοινού ενδιαφέροντος, όπως ο τουρισμός, η ανάπτυξη του πρωτογενούς τομέα, η προβολή και προώθηση της περιοχής, η υποστήριξη της επιχειρηματικότητας και η αύξηση της απασχόλησης. Φίλες και φίλοι, ο δρόμος είναι ακόμη μακρύς και με πολλοί και σημαντικές προκλήσεις. Το Επιμελητήριο Δεσπρωτείας βρίσκεται σταθερά στο πλευρό της μικρής και της μικρομεσαίας επιχείρησης του νομού μας και θα συνεχίσει διοίκηση και στελέχη να ενεργεί για διασφάλιση των συμφερόντων της τοπικής επιχειρηματικής μας κοινότητας και την προκοπή του τόπου μας. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς για μια άλλη φορά τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, το προσωπικό του Επιμελητηρίου, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να υλοποιήσουμε τους στόχους μας. Εύχομαι από καρδιάς να είστε όλοι υγιείς, να έχουμε μια καλή και δημιουργική χρονιά, επαγγελματική ευτυχία για όλους. Επίσης, εύχομαι υγεία, προκοπή, δύναμη, όρομα πρόοδου στους 3 νεοκλεγέντες δημάρχους, τον κύριο Ντάρη, μια που βρισκόμαστε στην Παραντία, τον κύριο Ντάι και τον κύριο Τζίγο, ο οποίος απουσιάζει σήμερα για δικούς λόγους. Σας ευχαριστώ πολύ. Αλλά πριν κλείσω, σε αυτό το σημείο θα ήθελα όπως ξεκίνησα, να συνεχίσω, στρέφοντας εκ νέου το ενδιαφέρον μου στον Σεβασμιότατο και ως επιστέγασμα όχι μόνο της παρουσίας σήμερα εδώ, αλλά και την ανάλυση των κατοικόντων πριν λίγες μέρες στην Μητρόπολη Παραντιάς, να σας αποδώσουμε ως Επιμελητήριο Σεβασμιότατε με την εγκάρδια ευχή μας τα δώρα αυτά που έχουν μια ουσιαστική συμβολή και ως προς το περιεχόμενο, αλλά και ως προς το συμβολισμό τους για την πνευματική σας πορεία. Σας προσφέρουμε με αγνή και καλοπρόεδρη διάθεση ένα σταυρό ευλογίας και ένα μπαστούνι για τους περιπάτους σας στην Θεσπρωτεία. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Δίπλα στην αίθουσα έχουμε έτοιμα τα